Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε πώς θα πλέκουμε αυτό το υπέροχο σκουφάκι με την βαβαρική πλέξη. Είναι πολύ εύκολο, μπορεί να φαίνεται ίσως λίγο δύσκολο, αλλά είναι πολύ ωραίο και το αποτέλεσμα είναι πανέμορφο. Είναι πολύ ιδιαίτερο και αν κάποιες από εσάς θυμάστε ή ακολουθείτε το κανάλι της Kiki Crochet, έχει ίδια κουβερτούλα, έχει δηλαδή πατρόν με κουβέρτα με την ίδια πλέξη, οπότε είναι ένα υπέροχο δωράκι για νεογέννητο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτά που θα χρειαστώ είναι βελονάκι νούμερο 3,5 και θα χρησιμοποιήσω αυτό το ροζουλί. Τώρα το νήμα είναι παλιό, δεν θυμάμαι πάντως είναι λεπτούλι νήματάκι. Σε περίπτωση που το θέλετε για μεγαλύτερο νούμερο, χρησιμοποιείτε μεγαλύτερο βελονάκι ή πιο χοντρό βελονάκι. Λοιπόν, εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό το ροζ και αυτό το άσπρο. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το άσπρο μας. Για να δω, όχι. Λοιπόν, και θα κάνω ένα μαγικό κύκλο. Και θα κάνω 2 αλυσίδες. Τώρα μέσα στο μαγικό κύκλο θα πλέξω 12 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πιάνω την κλωστούλα μου και σφίγγω το μαγικό κύκλο. Ωραία. Λοιπόν, και μπαίνω στο πρώτο ποδαράκι και κάνω ένα βουβό. Οι 2 αλυσίδες που κάναμε στην αρχή δεν μετριούνται σαν πόντος. Θα το βάλουμε λίγο πιο κοντά να βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, για το δεύτερο γύρο κάνουμε πάλι 2 αλυσίδες και μπαίνουμε σε κάθε πόντο και κάνουμε από 2 ποδαράκια. 1 στον ίδιο πόντο, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, συγγνώμη, χάσα λίγο το μέτρημα. 1, 2, 8. Εδώ έχω κάνει λάθος. Έκανα έναν πόντο. Μην ξεχνιόμαστε, σε κάθε πόντο θα κάνουμε από 2 ποδαράκια. Στο σύνολο
όταν τελειώσουμε τον γύρο μας θα έχουμε 24. Και μπαίνουμε στο πρώτο ποδαράκι και κάνουμε βου. Λοιπόν, έτσι φαίνεται το σκουφάκι μας μέχρι αυτή τη στιγμή. Τώρα, στον επόμενο γύρο κάνουμε πάλι 2 αλυσίδες. Θα μπούμε στον πρώτο πόντο και θα κάνουμε ένα ποδαράκι. Θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε 2 ποδαράκια. Ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια. Ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια. Στο επόμενο ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια στον επόμενο. Έτσι θα συνεχίσουμε σε όλο μας το γύρο. Θα κλείσω το βίντεο μου να κάνω και το υπόλοιπο και θα το ξανανοίξω μόλις ολοκληρώσω το γύρο μου, πάντα κάνοντας ένα ποδαράκι, ένα λάξ, ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια στον επόμενο, ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια στον επόμενο. Λοιπόν, ολοκλήρωσα και τον τρίτο μου γύρο και τώρα πάμε για τον τέταρτο, ο οποίος θα είναι ως εξής. Κάνουμε μία αλυσίδια, στον ίδιο πόντο μπαίνω και κάνω ένα άριχτο. Ωραία, λοιπόν, θα αφήσουμε ένα πόντο, θα μπω στον επόμενο και θα κάνω 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Αφήνουμε ένα πόντο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε ένα άριχτο. Αφήνουμε τον επόμενο πόντο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε 5 ποδαράκια. 2, 3, 4, 5. Αφήνουμε ένα πόντο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε ένα άριχτο. Αφήνουμε τον επόμενο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε πάλι 5 ποδαράκια. 2, 3, 4, 5. Αφήνουμε αυτόν εδώ τον πόντο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε ένα άριχτο. Αφήνουμε τον επόμενο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε 5 ποδαράκια. 4, 5. Αφήνουμε τον επόμενο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε έναν άριχτο.
αφήνουμε τον επόμενο, θα μπούμε στον επόμενο και θα κάνουμε 5 ποδαράκια. Συνεχίζουμε έτσι το γύρο μας μέχρι να ολοκληρώσουμε, δηλαδή θα αφήσουμε στον επόμενο ένα άριχτο, αφήνουμε τον επόμενο 5 ποδαράκια. Θα ολοκληρώσω το γύρο μου εκτός βίντεο και θα συναντηθούμε στην αρχή λίγο πριν ολοκληρώσω για να κλείσουμε μαζί. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε το γύρο μας και τώρα θα πιάσουμε στο πρώτο άριχτο που είχα κάνει και θα κάνουμε ένα βουβό. Αλυσίδα και σε αυτό το σημείο κόβουμε την κλωστούλα μας. Λοιπόν, θα πιάσω τη ροζ κλωστή και όπως είναι εδώ τα 5 ποδαράκια μας, θα βάλω το βελονάκι μου στο 1, 2 εδώ και θα ενώσω με ένα βουβό με τη ροζ κλωστή. Αλυσίδα και στον ίδιο πόντο θα μπω και θα κάνω ένα άριχτο. Τρεις αλυσίδες. Λοιπόν, και εδώ θα αρχίσει το σχεδιάκι μας. Εδώ, αν μπορώ να φέρω την κάμερα μου λίγο πιο κοντά, θα μπορέσετε να βλέπετε καλά. Ωραία. Και με περισσότερο φως. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε λοιπόν τώρα και θα κάνουμε διπλά ποδαράκια. Λοιπόν, θα βάζουμε τους πόντους μας προς τα πίσω. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, θα μπούμε εδώ πίσω και θα βγούμε έχοντας 4 θηλιές στο βελονάκι. Αλυσίδα, περνάω τα 2 πρώτα, παίρνω κλωστή, περνάω τα 2 πρώτα, αφήνω. Λοιπόν, αφήνω τις 2 θηλιές πάνω στο βελονάκι μου, δεν κλείνω. Παίρνω 2 φορές, μισό λεπτό να εστιάσει λίγο η κάμερα μου, κάποιο λόγο θόλωσε. Ωραία. Λοιπόν, και θα μπω στον επόμενο πόντο, θα πάρω κλωστή, παίρνω κλωστή, μπαίνω στους 2 πρώτους πόντους, παίρνω κλωστή, μπαίνω στους 2 επόμενους και μένουν 3 πόντοι πάνω στο βελονάκι μου. Παίρνω, γυρνάω το βελονάκι μου, γυρνάω την κλωστή γύρω από το βελονάκι μου 2 φορές, θα μπω στον επόμενο πόντο, παίρνω κλωστή στις 2 πρώτες, παίρνω κλωστή στις 2 πρώτες. Λοιπόν, 2 φορές την κλωστή γύρω από το βελονάκι μου και αυτή τη φορά θα μπω εδώ στο άριχτο. Εδώ, έτσι, και θα συνεχίσω έτσι για τους επόμενους 3 πόντους.
Συγγνώμη λίγο, ξεχνιέμαι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχω 6 πόντους στο βελονάκι μου. Θα πω στον επόμενο. 2, 2. Και τώρα θα πω στον τελευταίο. Εδώ. Και όπως είμαι θα πάρω κλωστή και θα περάσω από όλους τους πόντους μου. Και έχω αυτό εδώ. Παίρνω κλωστή και κλείνω. Λοιπόν, εδώ ακριβώς θα κάνω 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4 και θα μπω εδώ που έχει τελειώσει ο τελευταίος μου πόντος και θα κάνω ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες και συνεχίζουμε πάλι το ίδιο. Παίρνουμε, γυρνάμε το βελονάκι μας 2 φορές και θα μπούμε εδώ. 1, 2. Το ίδιο στον επόμενο. Το ίδιο στον επόμενο. Το ίδιο. Και στον τελευταίο περνάμε από όλους τους πόντους, κλείνουμε και 1, 2, 3, 4 αλυσίδες, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Έτσι δείχνει το σκουφάκι μας μέχρι αυτή τη στιγμή. Συνεχίζουμε πάλι 1, 2, 3. Περνάμε το βελονάκι μας 2 φορές, μπαίνουμε 1, 2, 2 φορές πάλι, δύο φορές, δύο, ένα, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ένα, 2, 3, 4. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε πάλι 1, 2, 3 αλυσίδες. Παίρνουμε 2 φορές κλωστή.
2. Θα αλλάξω θέση γιατί δεν φαίνεται καλά αυτό που κάνω. Ολοκληρώσω και εδώ και θα κλείσω το βίντεο λίγο, να βάλω την κάμερα αλλού. Θα σας το δείξω λίγο πιο σωστά. Ένα, 2, 3, 4. Λοιπόν, εδώ νομίζω είμαστε πολύ καλύτερα. Λοιπόν, και πάμε πάλι. 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή και θα μπω εδώ. Ένα λεπτό. Αλυσίδα. Λοιπόν, και όταν πιάσει το βελονάκι μας θα έχουμε 7 θηλιές. Παίρνουμε κλωστή και περνάμε από όλες τις θηλιές. Κλείνουμε και 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Και ένα άρχιτο. Έτσι φαίνεται το καπελάκι μας. Και πάμε 1, 2, 3 αλυσίδες, 2 φορές την κλωστή γύρω από το βελονάκι, 1, μπαίνω στο επόμενο ποδαράκι, εδώ μπαίνουμε στο άριχτο, και παίρνουμε κλωστή και περνάμε από όλες τις θηλιές. 1, 2, 3, 4 και το άριχτο. Συνεχίζουμε 1, 2, 3, 2 φορές την κλωστή γύρω από το βαλονάκι μας, παίρνουμε κλωστή, δύο φορές την κλωστή γύρω από το βελονάκι μας,
3, 4. Έτσι φαίνεται λοιπόν το σκουφάκι μας μέχρι αυτή τη στιγμή και συνεχίζουμε να κάνουμε άλλα δύο σαν αυτό το που είναι όλα μαζί τα διπλά ποδαράκια, έτσι ώστε να συνεχίσουμε μετά στον επόμενο μας γύρο. Λοιπόν, 1, 2, 3, εδώ, 1, 2, έτσι. Ένα, 2, 3, 4. Ωραία, τώρα θα πιάσουμε να κάνουμε το τελευταίο. 3. Ένα, 4 και εδώ το άριχτο υπάρχει ακόμα, οπότε υπάρχει ήδη, οπότε θα μπούμε και θα κάνουμε απλά ένα βουβό, έτσι. Και έτσι φαίνεται το καπελάκι μας μέχρι αυτή τη στιγμή. Όπως είμαστε εδώ τώρα, θα κάνουμε μία λυσίδα, στο ίδιο θα μπούμε και θα κάνουμε ένα άριχτο και θα μπούμε σε αυτό εδώ το ματάκι, όπως το λέμε εδώ, και θα κάνουμε 6 διπλά ποδαράκια. Παίρνουμε 2 φορές κλωστή, μπαίνουμε, παίρνουμε κλωστή, 4 στήλες πάνω στο βελονάκι μου, παίρνω κλωστή, περνάω από 2, παίρνω κλωστή, περνάω από 2, παίρνω κλωστή, περνάω από τις τελευταίες 2. Μόλις ολοκληρώσουμε τα 6 μας, θα μπούμε εδώ και θα κάνουμε στο άριχτο του προηγούμενου γύρου και θα κάνουμε ένα άριχτο, αλυσίδα. Θα μπούμε στο επόμενο και θα κάνουμε 6 διπλά ποδαράκια. Συγγνώμη.
στο άριχτο και θα κάνουμε ένα άριχτο, αλυσίδα. Μπαίνουμε στο επόμενο ματάκι και θα κάνουμε πάλι 6 διπλά ποδαράκια. Ένα άριχτο στο άριχτο του προηγούμενου γύρου, αλυσίδα. Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσουμε το καπέλο μου μέχρι τέλος. Θα φτάσω μέχρι εδώ να κάνω τα 6 τελευταία μου διπλά ποδαράκια και θα ξανανοίξω το βίντεο μετά να σας δείξω πώς θα συνεχίσουμε. Ωραία, έχουμε ολοκληρώσει το γύρο μας και τώρα θα μπούμε, έχουμε κάνει όλα μας τα set από 6 διπλά ποδαράκια και θα μπούμε τώρα στο άριχτο του πρώτου μας γύρου. Θα ενώσουμε, αλυσίδα, και θα κόψω την κλωστούλα μου για να ξαναθέσω πάλι την άσπρη. Είναι η αντίθεση που κάνουμε στα χρώματα, τις κλωστές τις αφήνουμε και τις ολοκληρώνουμε στο τέλος. Λοιπόν, τώρα για τον επόμενο γύρο θα πάρουμε πάλι, έχει μπλέξει εδώ, ένα λεπτό, ξεμπλέξω λίγο την κλωστούλα μου. Θα πάρουμε πάλι την άσπρη και θα μετρήσουμε 1, 2, 3 και θα μπούμε εδώ, θα ενώσουμε, αλυσίδα και θα κάνουμε ένα άριχτο. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτό το γύρο έχετε υπόψη σας ότι θα πρέπει να κάνουμε άλλο ένα, δηλαδή τα διπλά ποδαράκια θα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, οπότε και οι θηλίες που θα έχουμε πάνω στο βελονάκι μας θα είναι 8. Σας το λέω, μην μπερδευτείτε και νομίζετε ότι έχετε κάνει κάποιο λάθος. Λοιπόν, και ξεκινώ να σας δείξω πώς θα το κάνουμε. Μετά θα κλείσω το βίντεο να το ολοκληρώσω μόνη μου. Περίπου από αυτά εδώ τα set εγώ κάνω 3. Φανταστείτε ότι το καπελάκι που κάνω αυτή τη στιγμή είναι ένα για νεογέννητο. Θα δείτε πολλά ροζ από μένα στα τελευταία μου, στα επόμενα μου βίντεο, επειδή περιμένω το τέταρτο μου παιδάκι που είναι κοριτσάκι, οπότε τα περισσότερα θα είναι σε νούμερο μικρό. Βέβαια σας είπα, πάντα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ή πιο χοντρή κλωστή ή μεγαλύτερο βελονάκι, έτσι δηλαδή με ένα νούμερο βελονάκι 4, 4,5, 5, σαφώς το καπελάκι θα βγει πολύ μεγαλύτερο. Αυτό θα το κρίνετε και θα το δείτε, νομίζω κάπου υπάρχει πινακάκι με το εκατοστά που πρέπει να είναι το κεφαλάκι, το σκουφάκι σε σχέση με το κεφαλάκι του παιδιού και την ηλικία του. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν πάλι, κάνουμε 3 αλυσίδες, την κλωστή 2 φορές από το βελονάκι μου, παίρνω κλωστή, περνάω 2, παίρνω κλωστή, περνάω από 2 και μένουν 2 θηλιές στο βελονάκι. Το ίδιο εδώ θα πω τώρα στο άριχτό μας, περνάω απέναντι και μπαίνω στο τρίπλο ποδαράκι,
Και στο τελευταίο μας. Ωραία. Παίρνω κλωστή και περνάω όλες τις στυλιές. Κλείνω και 3 αλυσίδες. Συγγνώμη, 4. Και θα μπω εδώ που πήρα το τελευταίο μου, ανάμεσα εδώ που πήρα το τελευταίο μου διπλό ποδαράκι και στον επόμενο καινούριο πόντο και θα κάνω ένα άριχτο. Λοιπόν, και έτσι βλέπετε και έτσι γίνεται και η εναλλαγή του χρώματος, είναι πολύ ωραία. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει, μπορείτε να το κάνετε και με ένα χρώμα, αυτό είναι της επιλογής σας, απλά δεν φαίνεται τόσο πολύ το σχέδιο. Μπορείτε να το κάνετε και με 2 και με 3 χρώματα και με 4. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε χρώμα που αλλάζει, νήμα που αλλάζει από μόνο του χρώματα και αυτό θα είναι πολύ ωραίο. Όπως επίσης θα ήθελα να σας πω, μη σας μπερδεύει, το ροζ είναι καπέλο το οποίο είναι unisex, μπορεί να φορεθεί και από αγοράκι, να το κάνετε καφέ μπλε, 2 μπλε, γαλάζιο σκούρο μπλε. Λοιπόν, το ξανακάνω, σας το δείχνω ακόμα μία φορά για να κλείσω το βίντεο, να ολοκληρώσω το υπόλοιπο μόνη μου και να τελειώσω το άσπρο, να δείτε πως γίνεται. Νομίζω έχετε μπει λίγο στο νόημα. Και όσες έχετε κάνει και την κουβέρτα από το κανάλι της Κικής, θα σας είναι εύκολο να το πλέξετε. Είναι λίγο μπελαλίδικο, αλλά εμένα το αποτέλεσμα με δικαίωση. Μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό, 4 αλυσίδες και θα μπούμε εδώ και θα κάνουμε το άριχτό μας. Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσω σε όλο τον γύρο. Θα κλείσω το βίντεο μου να κάνω το υπόλοιπο εκτός βίντεο και θα ξανανοίξω μόλις ολοκληρώσω. Λοιπόν, ολοκληρώσουμε και το γύρο μας. Λοιπόν, αλυσίδα, ένα άριχτο και εδώ θα μπούμε στο ματάκι που είπαμε και πριν και θα κάνουμε 6 διπλά ποδαράκια. Στην ουσία αυτό είναι το σκουφί μας. Θα σας δείξω μερικά ακόμα διπλά ποδαράκια και μετά θα κλείσω το βίντεο να ολοκληρώσω και να σας δείξω πώς θα τελειώσουμε και τι θα κάνουμε στη συνέχεια για να ολοκληρώσουμε το σκουφάκι μας. Λοιπόν, θα μπούμε στο άριχτο του προηγούμενου γύρου και θα κάνουμε ένα άριχτο, αλυσίδα. Έτσι, το βλέπουμε πως γίνεται μέχρι τώρα. Εγώ κάνω 1, 2, 3 σετ από αυτά, δηλαδή θα ξανακάνω πάλι ένα ροζ και μετά θα σταματήσω. Θα κάνω έναν γύρο μόνο από τα κάτω εδώ και μετά θα ολοκληρώσω με ποδαράκια το σκουφάκι μου. Θα τα δείξουμε όμως στη συνέχεια. Λοιπόν, κάνω άλλο ένα σετ από διπλά ποδαράκια, θα μπούμε εδώ να κάνουμε 6 διπλά ποδαράκια, θα κλείσω το βίντεο, θα τελειώσω με το άσπρο, θα ξεκινήσω και με το ροζ, να τελειώσω και το τρίτο μου σετ και θα ξανανοίξω να σας δείξω τι κάνουμε στη συνέχεια και πώς ολοκληρώνουμε το σκουφάκι μας. Λοιπόν, έχοντας πλέον ολοκληρώσει τα 3 σετ μου, τώρα θα ξαναπιάσουμε πάλι το άσπρο και θα κάνουμε ένα σετ αλλά μόνο
από την κάτω πλευρά. Το από πάνω δεν θα το κάνουμε, θα τελειώσουμε το σκουφάκι μας με ποδαράκια. Λοιπόν, κάνουμε το άλυτό μας. Και ξεκινάω 1, 2, 3. Όχι, λάθος. Τόση ώρα το βλέπω και λέω, μα τι κάνω λάθος. Λοιπόν, κάτι δεν μου πήγαινε καλά. Ωραία, τελειώνουμε. Έχουμε πια 8 χιλιές στο βελονάκι μας. Παίρνουμε κλωστή, περνάμε από όλες. 1, 2, 3, 4 και ένα άριχτο εδώ. Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσω όλο μου το κύκλο μέχρι να ολοκληρώσω το άσπρο και μετά θα ξανανοίξω το βιντεάκι να σας δείξω πώς θα κάνουμε τα ποδαράκια μας για να ολοκληρώσουμε το σκουφάκι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο την κάμερα έχω ολοκληρώσει εδώ το γύρω μου με το άσπρο. Λοιπόν, και θα πιάσουμε να κάνουμε τους 2 τελευταίους μας γύρους ή 3 ανάλογα, δεν ξέρω πόσους θέλετε να κάνετε στους τελευταίους 2 με 3 γύρους θα κάνουμε μισά ποδαράκια. Πριν πρέπει να πω ποδαράκια, πρέπει να κάνω λάθος. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε 2 αλυσίδες και θα ξεκινήσουμε. Θα κάνουμε εδώ μέσα στο κενό 2 μισά ποδαράκια. 1, 2. Ένα μισό ποδαράκι στο ματάκι. 2 μισά ποδαράκια στο κενούλι εδώ. Και θα πάμε πάλι εδώ να κάνουμε 2 μισά ποδαράκια. 2 μισά ποδαράκια στο μάτι. 2 μισά ποδαράκια στο κενό με τις 4 αλυσίδες. 2 μισά ποδαράκια στο κενό από τις 3 αλυσίδες. 1 μισό ποδαράκι στο μάτι μας. 2 μισά ποδαράκια στο κενό από τις 4 αλυσίδες. Και έτσι θα επαναλάβουμε σε όλο μας το γύρο. Από όσο νομίζεις. Γιατί κάθε φορά που ανακυκλώνεις, προστατεύεις τη φύση με τον αποτελεσματικότερο τρόπο. Εξοικονομείς ενέργεια. Ανακυκλώνοντας μία μπαταρία, εξοικονομείς έως και 80% ενέργεια. Και δημιουργείς νέες ευκαιρίες εργασίας. Με 65.000 σημεία σε όλη την Ελλάδα, δεν θέλεις σκέψη για να καταλάβεις ότι είσαι και σήμερα στις λύσεις. Ανακύκλωσε. Είναι τόσο απλό.
Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσουμε όλο μας το σκουφάκι κάνοντας αυτόν και άλλους 2 γύρους με μισά ποδαράκια και θα ξανανοίξω το βίντεο όταν έχουμε ολοκληρώσει. Λοιπόν, και το σκουφάκι μας είναι ολοκληρωμένο. Είναι αυτά εδώ. Εγώ δεν το έκανα πάρα πολύ βαθύ. Τελικά έκανα 2 γύρους γιατί είναι για νεογέννητο, οπότε δεν το θέλω σε βάθος, δεν θα παίρνει το κεφαλάκι του μωρού. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να κάνετε άλλο ένα set από αυτά και να τελειώσετε με ροζάκι. Επίσης εδώ όπως βλέπετε έχω βάλει και ένα πονπον, είναι προαιρετικό, μπορείτε άμα θέλετε να το αφήσετε σκέτο όπως είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι το σκουφάκι μας, ελπίζω να σας άρεσε. Για οποιαδήποτε απορία έχετε μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια του βίντεο ή και στην ομάδα μας στο Facebook που θα είναι ακριβώς από κάτω στα link. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή για να παρακολουθείτε κάθε πότε θα ανεβαίνουν καινούρια βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε. Σας εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία. Γεια σας!